Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Game55. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω ένα error που μου βγάζει το Minecraft όταν πάω να μπω σε ένα server multiplayer, ένα server και μου βγάζει αυτό εδώ. Αν μπορείτε να με βοηθήσετε, αφήστε το σαν comment στο description, θα ήταν πολύ χρήσιμο. Τώρα, όσον αφορά για το YouTube, μπορείτε να κάνετε ένα subscribe για να με ενισχύσετε και μπορείτε θα δείτε στο description ένα link που είναι για να γίνετε member σε ένα blog. Το έχω φτιάξει εγώ με άλλα δύο παιδιά. Πήγαινε στο homepage και θα βρείτε οδηγίες ώστε να γίνετε member. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, θα τα πούμε. Γεια σας.